Καταρχήν να σας πω δύο λόγια για τον Όμιλο. Όπως όλοι το ζούμε καθημερινά, η Ελλάδα βρίσκεται εδώ και κάποια χρόνια σε μια πολύ βαθιά κρίση ιδεών και οικονομική. Μαζί με την άνοδο των άκρων, αποφασίσαμε και κάποιοι νέοι φιλελεύθεροι να οργανωθούμε και μέσα στο Πανεπιστήμιο για τη διάδοση αυτών των ιδεών. Δηλαδή των ιδεών της ελευθερίας, του ορθού λόγου, των δικαιωμάτων, του κράτους δικαίου και της πολιτικής ισότητας. Σκοπός του ΟΜΗ μας είναι η διοργάνωση ομιλιών, συνεδρίων και άλλων δραστηριοτήτων με σκοπό τη διάδοση των ιδεών του κλασικού φιλελευθερισμού. Ακόμη να σημειώσουμε πως πρόσφατα ενταχθήκαμε και στο παγκόσμιο δίκτυο του φιλελεύθερου δικτύου που ονομάζεται Students for Liberty και είναι μια διεθνής οργάνωση που πάλι με τους ίδιους στόχους με εμάς. Ο όμιλος μας έχει ακαδημαϊκό και ερευνητικό χαρακτήρα και τα μέλη αποτελούνται είτε από φοιτητές είτε από φοιτητές που ήρθαν πρόσφατα. Επίσης, πριν να σας πούμε πως υπάρχουν αιτήσεις που συμπληρώνεται και ο καθένας μπορεί να γίνει μέλος του ομίλου. Έχουν μοιραστεί και βρίσκονται εδώ μπροστά και φυλάδια ενημερωτικά για τον όμιλο. Τώρα σχετικά με το γιατί αυτή η εκδήλωση. Όπως όλοι γνωρίζετε, τον τελευταίο μήνα στην επικαιρότητα τίθεται συνεχώς το ζήτημα της ποινικοποίησης του ρατσιστικού λόγου, του λόγου που καλεί σε βίες πράξεις κατά μενοτήτων, κατά ευπαθών ομάδων κτλ. Τελικά, βέβαια, από ό,τι φαίνεται, δεν θα ψηφιστεί ούτε αυτή τη φορά ο αντίστοιχος νόμος όπως είχε γίνει και πριν 2 χρόνια, παρότι κάθε κόμμα θα φέρει ένα ξεχωριστό δικό του αντιρατσιστικό νόμο. Μέχρι και η Χρυσή Αυγή έφερε αντιρατσιστικό νόμο κατά των Ελλήνων. Ένα προσωπικό σχόλιο. Στην Ελλάδα φαίνεται, από ό,τι φαίνεται, όλα τα κοινοβουλευτικά κόμματα συμφωνούν ότι πρέπει να ποινικοποιείται η ελευθερία της έκφρασης. Και δυστυχώς κανένα κόμμα μέσα στην Βουλή δεν βρέθηκε που είναι αντίθετο σε αυτό. Όχι όλα εκτός από το ΚΚΕ. Ναι, από τα κοινοβουλευτικά. Τώρα, πέρα από το ζήτημα της επικαιρότητας, υπάρχει το διαφορετικότερο. Νομοποιείται ένα κράτος και ένα κράτος δικαίου, και ειδικά φιλελεύθερο, έστω και λειψό όπως είναι η Ελλάδα, να περιορίζει κάποιες μορφές λόγου, ακόμα και αν αυτές είναι βίες, αν και αυτές κάνουν σε βία, ακόμα και αν αυτές είναι μυσαλλόδοξες, ρατσιστικές και ό,τι πιο απάνθρωπο μπορεί να υποθεί. Για αυτή την ερώτηση θα μας μιλήσουν, ο κύριος Βασίλης Σωτηρόπουλος, νομικός, με πολιτικές σπουδές και πλούσια επαγγελματική εμπειρία. Κύριος Βασίλης Σωτηρόπουλος. Περισσότεροι θα τον ξέρετε το Lawyer, που διατηρεί ίσως το πιο επιτυχημένο νομικό blog και έχει... Ακόμα ίσως. Έχει το blog E-Lawyer. E-Lawyer. Και επίσης έχει υποστηρίξει ως συνήγορος σε πολλές δίκες θύματα ρατσιστικής βίας είτε ρατσιστικών λεκτικών επιθέσεων. Πρόσφατα έχει εκλεγεί και συμπαραστάτης του Δημότη στο Δήμο Αθήνας. Τον κύριο Τσακιδάκη, περισσότεροι από εσάς τον ξέρετε ως καθηγητή Ισλαμικού Δικαίου και κυρίως στα δικαιώματα που δίνεται στη τάλκα που φορά υπέρ της ελευθερίας της έκφρασης. Έχει βιβλία πάνω σε αυτό το θέμα και πάρα πολλά άρθρα, επιστημονικά και μη, που υπερασπίζεται την ελευθερία εκτός ανεφόρου. Ενώ στο εκδευτικά. Ο κύριος Βαγιανάτος είναι πολιτικός επιστήμονας, δημοσιογράφος του Σύμβουλου Επικοινωνίας. Από το 2011 έχει εκλεγεί πρόεδρος της Ελεύθερης Συμμαχίας και πολλοί από εσάς τον γνωρίζετε από την ακτιβιστική του δράση στον χώρο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τέλος, ο κύριος Δημητράς είναι εκπρόσωπος του Ελληνικού Παρατηρητηρίου για τις Αιτίες των Συμφωνιών Χελσίνκη και αυτός επίσης ασχολείται διαχρονικά και πολύ δυναμικά με τις παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ελλάδα και ειδικά όσον αφορά ζητήματα των μειονοτήτων. Και θα είναι και ο πρώτος μιλητής. Ευχαριστώ. Έχουμε ένα ποινικό κώδικα στην Ελλάδα, ισχύει από το 1951 και τιμωρεί όποιον προσβάλλει την τιμή του άλλου με λόγο. Εξήμενση.
Τιμωρεί όποιον ισχυρίζεται ή διαδίδει για κάποιον άλλον γεγονός που μπορεί να βλάψει την τιμή ή την υπόλοιψή του, τη φήμη. Και κοινέ κομματικέ φήμη μετά. Έχουμε δει ένα ποινικό κώδικα, ο οποίος περιορίζει την ελευθερία του λόγου για τα δικήματα τα οποία μόλις διάβασα. Το 1953 κάναμε νόμο του ελληνικού κράτους στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση για τα δικαιώματα του ανθρώπου. Τότε από εσάς ίσως αν μην θυμάστε τι έγινε το 1953, και εγώ ψάχνοντας το θυμήθηκα, μια και σήμερα όλα τα δικαστήρια θα αναφέρουν στο νομικό διάταγμα του 1974, δεδομένου ότι το 1953 την κάναμε νόμο, το 1967 μαζί με τη Χούντα έφυγαν όλες τις συμβάσεις και πρέπει να ξαναγυρίσουν το 1974. Το άρθρο 10 λοιπόν ορίζει την ελευθερία της έκφρασης. Κάθε πρόσωπο έχει δικαίωμα, μεταφράζω γιατί είναι στα αρχαία ελληνικά. Κάθε πρόσωπο έχει δικαίωμα στην ελευθερία της έκφρασης. Το δικαίωμα περιλαμβάνει ελευθερία γνώμης, ελευθερία λήψης ή μετάδοσης πληροφοριών ή ιδεών. Παράγραφος 2, την να την ξεχάσουμε. Η άσκηση των ελευθεριών αυτών, που συνεπάγονται καθήκοντα και ευθύνες, μπορεί να υπαχθεί σε ορισμένες διατυπώσεις, όρους, περιορισμούς ή κυρώσεις, που προβλέπονται φυσικά από τον νόμο και αποτελούν αναγκαία μέτρα σε μια δημοκρατική κοινωνία για την εθνική ασφάλεια, την εθνική ελευθεριότητα, τη δημόσια ασφάλεια, την προάσπιση της τάξης, την πρόληψη του εγκλήματος, την προστασία της υπόλοιψης των δικαιωμάτων των τρίτων κτλ. Και μάλιστα έχει και ένα άλλο άρθρο, το 17, το λέω γιατί στην ομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου τα θέματα αυτά έχει χρησιμοποιηθεί, που απαγορεύει την κατάχρηση δικαιώματος, που σημαίνει ότι απαγορεύει κάποιος να κάνει κατάχρηση του δικαιώματος ελευθερίας, παραβιάζοντας άλλα δικαιώματα, για παράδειγμα. Το 1970, περίεργο και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί, επί Χούντας, κάναμε νόμο του ελληνικού κράτους την σύμβαση του ΟΗΕ για την εξάλληψη των πολιτικών διακρίσεων, το ICER, η οποία στο άρθρο 2 και στο άρθρο 4 έχει τις σχετικές παραγράφους που μας αφορούν, εκ των οποίων μόνο για λόγους συντομίας να αναφέρω ότι κάθε χώρα πρέπει να δηλώσει κολάσιμη κατά νόμο παράβαση κάθε διάδοση ιδεών που βασίζονται στη φυλετική ανωτερότητα και στο μίσος, παρόδοση προς παιδική διάκριση και να απαγορεύσει τις οργανώσεις οι οποίες έχουν κάτι τέτοιο στο πρόγραμμά του. Η Ελλάδα το 1970 κύρωσε τη σύμβαση αυτή χωρίς καμία επιφύλαξη. Στις συμβάσεις γενικώς, αλλά ιδιαίτερα του ΟΗΕ που δεν είναι τόσο ισχυρές όσο η Ευρωπαϊκή Σύμβαση, ήθιστε όποιες χώρες θέλουν να ρίξουν μια επιφύλαξη σε κάποια άρθρα. Για παράδειγμα, οι ΗΠΑ, όταν κυρώσαν αυτή τη σύμβαση, νομίζω αργότερα από την Ελλάδα, αλλά δεν είμαι σίγουρο, βάλαμε μια επιφύλαξη για το άρθρο 4, αυτό που μόλις σας διάβασα. Καθώς επίσης βάλαμε και μια πανηγυρική επιφύλαξη στο τέλος, ότι η σύμβαση αυτή δεν κατησχύει του Αμερικανικού νόμου. Στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, όλες οι συμβάσεις αυτές, εάν τις κυρώσουμε, έχουν υπερνομιστοτική ισχύ. Η Επιτροπή η οποία παρακολουθεί την εφαρμογή της σύμβασης αυτής κατά των φυσικών διακρίσεων σε όλες τις χώρες που την έχουν κυρώσει, όταν την τελευταία φορά εξέτασε στην Αμερική το 2008, με εισηγητή του κειμένου τον γνωστό σε εσάς και ίσως καθηγητή κάποιον από εσάς, κύριο Σισιλιάνο, έκανε μια αυστηρή κριτική για πάρα πολλά πράγματα στις ΗΠΑ, αλλά ένα από αυτά ήταν ότι ζήτησε από τις ΗΠΑ να αναθεωρήσει τη θέση της για την επιφύλαξη που έχει για το άρθρο 4 και θύμισε για το θέμα της ποινής, τις συστάσεις της και ότι επανέλαβε ότι η απαγόρευση όλων των ιδεών που βασίζονται σε πολιτική ανωτερότητα ή μίσος είναι συμβατή με το δικαίωμα στην ελευθερία της γνώμης και της έκφρασης. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1979, πέρασε ο περίφημος αντιρατσιστικός νόμος στην Ελλάδα, ο οποίος, φαντάζομαι το γνωρίζετε λίγο πολύ, τιμωρεί και την απλή εξύβριση για λόγους ρατσιστικούς και άλλα περισσότερα, αλλά μιλάω για την απλή εξύβριση γιατί είναι καθαρά λόγος χωρίς προτροπή προς διάπραξη άλλου αδικήματος. Και έχουμε και μια νομολογία αποφάσεων που διάφορα δικαστήρια καταδίκασαν συνήθως σε πρώτο βαθμό και τους αθώωσαν σε δεύτερο βαθμό, τον Ελεύθερο Κόσμο, την Α1, τον Κώστα Πλεύρη, το Πολώνιο Φως και τους λιμενικούς που παρελάβανε, οι οποίοι δεν πρόλαβαν να πάνε στο δεύτερο βαθμό, διότι παραγράφηκε με τους νόμους
από συμφόρηση των δικαστηρίων των δικημάτων και έτσι ουσιαστικά έμεινε, σε ό,τι μας αφορά, η καταδίκη. Το 1997, με αρκετή καθυστέρηση, για άλλους λόγους και όχι αυτά τα άρθρα, η Ελλάδα κύρωσε και το Διεθνές Σύμφωνο για τα ατομικά και πολιτικά δικαιώματα του ΟΗΕ, που άρα και αυτό έχει προσωπική ισχύ και μπορεί να προσφύγει στο αντίστοιχο όργανο για το σύμφωνο αυτό, που στο 19 λέει ότι κάθε πρόσωπο έχει δικαίωμα στην ελευθερία της έκφρασης, αλλά όμως αυτό υπόκειται σε περιορισμούς για σεβασμό των δικαιωμάτων για τις υπόλοιπες των άλλων και προστασία της εθνικής ασφάλειας, δημόσιας τάξης, δημόσιας υγείας και στον εθνών είναι η ίδια ορολογία λίγο ή πολύ. Και στο άρθρο 20, που απαγορεύει την προπαγάνδα υπέρ του πολέμου και θεωρεί και απαγορεύει από τον νόμο, πρέπει να απαγορεύει από τον νόμο κάθε επίκληση εθνικού, φιλετικού ή θρησκευτικού μίσους που αποτελεί υποκίνηση διάκρισης εχθρότητας ή βίας. Η Ελλάδα έχει εξεταστεί από τα όργανα των συμβάσεων αυτών, το ΟΗΕ και του Συμβουλίου της Ευρώπης, και έχει εισπράξει αυστηρές συστάσεις, τις έχουμε εδώ, μπορούμε να τις στήσουμε μετά, για το γεγονός ότι δεν εφαρμόζει τον αντιρατσιστικό και θα έπρεπε να τον εφαρμόσει και θα έπρεπε να τιμωρεί και τον ρατσιστικό λόγο. Πρέπει να σας πω ότι όποιες χώρες έχουν χρησιμοποιήσει τους νόμους τους για την τιμωρία διάφοροι για ρατσιστικό λόγο, υπάρχει μια μεγάλη ομολογία, επίσης έχω, του ΕΔΑ και της Επιτροπής του ΟΗΕ, που δικαιώνει όλες τις χώρες για το τιμώρησαν το κάθε καροτή, το κάθε φορισόν, ακόμη και στην άρνηση ολοκαυτώματος, το τονίζω παρενθετικά, γιατί έχω μια διαφωνία με αυτούς που ισχυρίζονται κάτι εδώ στην Ελλάδα, όταν η άρνηση γίνεται με τρόπο που προσβάλλει και όχι απλώς άρνηση. Δεν έγινε. Όταν έγινε σκέτο, δεν θα πρέπει να τιμωρείται. Ο φορεσόν τιμωρείται και τον τρόπο που το έκανε ήταν εμφανώς αντισημιτικός το όλο το κείμενο. Αυτό είναι το νομικό πλαίσιο στο οποίο κινείται, το οποίο ισχύει στην Ελλάδα. Ποιους νόμους έχουμε. Και όταν συζητάμε τι νόμους πρέπει να έχουμε, συζητάμε με βάση το νομικό πλαίσιο το οποίο ισχύει τις συμβάσεις και όχι με βάση ιδεολογικές απόψεις. Εγώ προσωπικά, οι ιδεολογικές μου αναφορές είναι ο αναρχισμός, ο Κουντών, ο περσοναλισμός, δεν θα υπάρχει κράτος, αλλά από τη στιγμή που κάνω αυτό το πέρα σε αυτό το κράτος, τις θέσεις του πέρα τους παίρνω με βάση το σύστημα νόμων και κανόνων που έχουμε και θεωρώ ότι όταν με κάποιους από αυτούς διαφωνούμε όταν τους υιοθετεί η Ελλάδα, εκφράζουμε τις διαφωνίες μας. Στην Ελλάδα, μέχρι την ώρα που ξεκίνησε η διαδικασία για την δίωξη του Κώστα Πλεύρη, από το 1951 που περιορίζεται η ελευθερία της έκφρασης στα θέματα απλής σύμβρισης και της σύμβρισης και από τα άλλα χρόνια που πήραμε όλες αυτές τις συμβάσεις της εντάξεων, κανένας ποτέ δεν εξέφρασε το οτιδήποτε ανησυχία για το γεγονός ότι όλοι αυτοί οι νόμοι του ελληνικού κράτους περιορίζουν την ελευθερία της έκφρασης. Η ιστορία ξεκίνησε με τη δίωξη του Πλεύρη για ένα βιβλίο το οποίο δεν ήταν απλός λόγος, το καλούσε και σε βία. Και δεχθήκαμε εμείς οι οποίοι ήμασταν οι μηνυτές, εμείς του τέσσερις του Κεντρικό Ισραηλικό Συμβούλιο, το Παρατηρητήριο του Ελσίνκη, πλήρεις όσες κριτικές και ήταν απαράδεκτο να διώκεται για τις ιδέες του και για ένα βιβλίο μάλιστα ο Πλεύρης. Τέλος πάντων, αυτοί είπαν την άποψή του. Λίγο αργότερα βρεθήκαμε όλοι εμείς υπόδικοι γιατί είπαμε την άποψή μας για τον Πλεύρη, ήταν αντισημιτικό το βιβλίο. Κανένας από αυτούς ο οποίος υποστήριξε την ελευθερία της έκφρασης του ρατσιστικού λόγου του Πλεύρη, με μία εξαίρεση τον καθηγητή σας εδώ, δεν βγήκε, δεν βγήκε να πει ότι είναι εξίσου παράδειγμα, ακόμη περισσότερο κιόλας, για αυτό το οποίο είχαμε κάνει. Οφείλω εν συντομία να σας πω για τους αριστερικούς λόγους, νόμους, ότι σας συνιστώ να διαβάσετε τον Κυπριακό που έχει σωματώσει και είναι στα ελληνικά κιόλας, την Ευρωπαϊκή Απόφαση Πλαίσιο και όχι διοικία από δεν περισσότερο. Είναι εξαιρετικός. Και οφείλω να σας πω για να σας ξαφνιάσω όλους ότι η οδομοσία του ΣΥΡΙΖΑ με εκφράζει πλήρως. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Τρα για την ομιλία του. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Ο αντίλογος, τον κύριο Μεταρρότη.
Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σε αυτόν τον χώρο και μπορούμε να συνοηθούμε για μερικά πράγματα που όλα αυτά τα χρόνια που μιλάω δημόσια δεν μπορώ να το κάνω κατανοητό. Δηλαδή, εδώ μέσα μπορώ να συζητώ για εκθέσεις διεθνών οργανισμών που κάνουν μνήμα στα φαινόμενα ρατσισμού στην Ελλάδα κατά κατηγορίες. Εδώ μέσα μπορώ να συνοηθώ για διεθνείς συμβάσεις, γιατί τους Έλληνες γενικά και τους δημοσιογράφους δεν τους νοιάζει. Δεν με νοιάζει να το έχουμε υπογράψει. Και επιτέλους μπορούμε να αναφέρουμε σε κείμενα τα οποία έχουμε υπογράψει και να μην τα χρεώνουμε εγώ. Διότι τα τελευταία χρόνια, και ο Παναγιώτης Δόλας, εγώ για το Μακεδονικό, εμείς για τους Τούρκους, εμείς για το έτσι, δηλαδή είμαστε εμείς οι ανθέλληνες που αν θέλετε κάνουμε αυτή την παραγωγή των ιδεών, των επαναστατικών και των τρελών και οι εχθροί του έθνους, οι προδότες κλπ. Αυτοί καταλαβαίνετε είναι τιμής, αλλά τουλάχιστον να κάνουμε μια συζήτηση λογική, γιατί δεν γίνεται στην Ελλάδα οι δημοσιογράφοι και οι πολιτικοί, οι οποίοι ποτέ δεν συμβουλεύονται τόσο τις συνθήκες που χωρά τη χώρα, όσο και τις εκθέσεις αυτές, ξαφνικά να πέφτουν από αυτά τα περίφημα σύννεφα, τα οποία φαντάζομαι αποτελούνται από το KY, γιατί δεν γλιστρούσαν έτσι αυτό το Δηλαδή, όλη αυτή η ιστορία ότι ξαφνικά πέφτουν από τα σύννεφα, όταν επί 20 χρόνια υπάρχουν εκθέσεις και περιγράφουν αυτά που σήμερα καταλαβαίνουμε, νομίζω ότι είναι λίγο υποδείστερο. Έτσι λοιπόν, νομίζω ότι η συζήτηση και το σοκ της ελληνικής κοινωνίας με τον ρατσισμό έχει πάρα πολύ βαθιές ρίζες και δεν λύνεται ούτε τίθεται με οποιοδήποτε νόμο. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι για τον νόμο και το τρίτο, αν θέλετε, τη θέση της φιλελεύθερης κοινωνίας. Αλλά να πάω στο πρώτο. Δεν ξέρω πόσοι ξέρουν για τις ενστάσεις και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες στην Ελλάδα σε θέματα εργασίας, σε θέματα σαρίας κλπ. Δεν ξέρω πόσοι γνωρίζουν και αντιμετωπίζουν οι μετανάστες, ανεξάρτητα από το αν έχουν προέλευση και θρησκείες διαφορετικές. Δεν ξέρω αν ξέρουν όλος ο κόσμος και διαπιστώνουν οι οργανισμοί διεθνείς βάσει των συμβάσεών μας ότι υφίστανται οι άνθρωποι άλλων θρησκειών ή άλλων ομολογιών. Τι υφίστανται οι παλαιοπρολογίτες, τι υφίστανται οι μάρτυρες του Ιεχωβά, τι υφίστανται οι βουδιστές, τι υφίστανται οι προτεστάντες, οι καθολικοί. Δεν ξέρω αν το γνωρίζουν. Αυτά είναι πράγματα που ήρθαν τώρα λοιπόν και όλοι έχουμε εκπλαγεί και έχουμε πέσει από τα σύνολα που έλεγα πριν. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνουμε τι γίνεται με ανθρώπους προφανώς σεξουαλικού προσανατολισμού και ταυτότητας φύλου διαφορετική. Και αυτό δεν το ξέρω. Όλα αυτά όμως είναι πράγματα που γίνονται, είναι πράγματα που καταγράφονται, είναι πράγματα που αφορούν και άλλες χώρες. Και η μόνη εξαίρεση και περίπτωση που ο ελληνικός τύπος ή η πολιτική θα αναφερθούν σε τέτοιες εκθέσεις είναι αν αφορούν την Τουρκία, αν αφορούν τη Δημοκρατία της Μακεδονίας, παρένθεση πρώην Ιουγκοσλαβική, αν θέλετε, και αν αφορούν το Ισραήλ, τις ΗΠΑ και ανάλογα με την χώρα που ο καθένας έχει διαλέξει για να βρει. Αυτό είναι μια λίστα που μπορεί κανείς να ψωνίζει, αν θέλετε, κατά περίπτωση. Αυτό λοιπόν είναι η τσιγκάνη, έτσι. Γιατί δεν πέφτουν σε καμία κατηγορία, ούτε μετανάστες είναι, ούτε άλλο έθνος είναι, ούτε τίποτα δεν είναι. Και οι ίδιοι οι άνθρωποι έχουν φτάσει σε αυτή τη διατύπωση της θεωρίας, όπου πήγαμε τον Αλέξανδρο, κάσαμε περισσότερο, μαυρίσαν λίγο παραπάνω. Νομίζω ότι το ξέρετε. Είναι ένα πολιτικό αίτημα και μια πρόταξη για να συνεννοούμαστε και να γίνονται ανεκτοί. Αυτό λοιπόν είναι το περιβάλλον του ρατσισμού που οι Έλληνες πάντα γελούσαν και ποτέ δεν ήθελαν να αντιμετωπίσουν για να συνεννοηθούν. Όταν λοιπόν αποφάσισαν να δουν το θέμα, εξετάζουν αυτόν τον νόμο 927, τα οποία θέλουν ενδεχομένως να διευρύνουν, να βελτιώσουν, να ενημερώσουν, να επικαιροποιήσουν. Αλλά λοιπόν αυτός ο νόμος, τουλάχιστον για δύο κατηγορίες, άσχετο με τις θρησκείες και τη φυλή, αυτός λοιπόν ο νόμος ισχύει 40 χρόνια. Δεν το ξέρει κανένας και κάτι γραφική τον κυνηγάνε. Γελούσε σήμερα το πρωί, ήταν η κυρία Ιωάννα Πυριώτη στο τηλεόραση και έλεγε ό,τι έλεγε το παρατηρητή του Ελσίνη τόσα χρόνια. Δηλαδή, ποιο το πλεύρη, τα πράγματα τα οποία λέγανε τα χειρότερα γύρω στο σχολείο του Μόρφα. Αιώνες, έτσι. Ήταν κάτι γραφική, από πού ήρθαν και πού πάνε. Έχουμε λοιπόν αυτόν τον νόμο, ο οποίος προβλέπει μερικά πράγματα. Έτσι, προβλέπει καταρχήν καταδίκες για. Το οποίο, όπως μας είπε πάρα πολύ ωραία ο κ. Δημητράς, δεν είχαν ουσιαστικά καμία ουσιαστική αλλαγή ή δεν προσδιορίσαν κανένας είδους ήθη έθιμα σε αυτή τη χώρα αντιρατσιστικά. Απλώς δεν χρησιμοποιήθηκαν, κανένας δεν ενοχλήθηκε ή όταν χρησιμοποιήθηκε, αποδείχθηκε ότι δεν γίνεται
να τηρηθεί, ούτε οι δικαστές ξέρουν, ούτε η πολιτεία είναι έτοιμη και βέβαια βγήκαν και ορισμένες καταπληκτικές αποφάσεις του Αριού Πάγου για διάφορα. Αρκεί να σας πω ότι ένας ορθωτικός ο οποίος απολύεται χωρίς αποζημίωση, καλά να πάθει, διότι ο Άριος Πάγος δέχτηκε ότι διαταράσσεται η εργασιακή ειρήνη. Ωραίες αξίες, έτσι, ατάκτους ελιμμένους. Έτσι λοιπόν, σήμερα καλείται δηλαδή η ελληνική πολιτεία να κάνει δύο πράγματα. Να το περιγράψουμε το ένα, να μην συμφωνούμε όλοι και να πούμε τη θέση του δική μας. Είναι σαφές ότι εφόσον είμαστε σε αυτό το κλαμπ που λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ., χρειάζεται, επειδή υπάρχουν αυτές τις συνθήκες που έχουμε υπογράψει και ένα περιραίων κλίμα, αν θέλετε, θα φέρουμε λοιπόν μια πρωτοβουλία της κυβέρνησης που το έχει υποσχεθεί, άλλο κάνει τώρα τη αλλημάκια, γιατί αυτό είναι ένας εύκολος τρόπος να λέει: εγώ σίγουρα μέρες το φέρω και δεν θέλω γιατί είμαι υπερφιλελεύθερη. Λοιπόν, πρόκειται λοιπόν να έρθει ένας νόμος, ο οποίος στην καλύτερη περίπτωση θα είναι μια περίληψη όλων αυτών. Θα περιλαμβάνει κάποιες βελτιώσεις στο θέμα της προστασίας των μαρτύρων, αν θέλετε, που είναι λογικό, και ενδεχομένως λόγω πίεσης διαφόρων θα έχει ρητή αναφορά για τα δίκαια του ολοκαύτωμα, θα τους βουτάνε. Και σήμερα το πρωί είχαμε μια πρόοδο αυτής της ιστορίας στο Κοινοβούλιο, ατυχής μάλλον, όπως έγινε, για το θέμα αυτό. Έτσι λοιπόν, δεν είπα όλα αυτά για να σας πω ότι ο ρατσισμός δεν αντιμετωπίζεται με έναν αντιρατσιστικό νόμο. Και ο ρατσισμός είναι ένα θέμα που χρειάζεται πολιτική βούληση και εκπαίδευση για να συζητηθεί και να λυθεί. Είναι σαφές ότι ούτε τη θέση των προβλημάτων έχουμε καταφέρει να καταλάβουμε, ούτε πολιτικά σε καμία ατζέντα περιλαμβάνεται του ίδιου διακρίσεις, είναι πολυτέλειες προδοσίες και ούτε κανένας νόμος πρόκειται να αλλάξει. Η Φιλελεύθερη Συμμαχία θεωρεί ότι η ελληνική πολιτεία, εάν ήθελε, έχει δεκάδες μέσα για να επιβάλλει, αν θέλετε, ένα ήθος στην ομιλία. Και έχει και δεκάδες μέσα να κλείσει κριτική ανθρώπους που βιοφραγούν για οτιδήποτε, μεταξύ των οποίων και για λόγους ρατσισμού. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι η πολιτεία θα θελήσει να συμμορφωθεί σύμφωνα με τα άλλα μέλη του κλάδου στο οποίο ανήκει, δεκτό. Στου φιλελεύθερου θα δεχθεί να είναι υποχρεωτική και η ζώνη ασφαλείας και το κράτος. Το οποίο μπορεί να διαφωνούμε, αλλά δεν αυτό. Και από την άλλη, η ελληνική πολιτεία δεν θα κάνει κάτι, γιατί δεν έχει αποφασίσει να ενσωματώσει στην εκπαίδευσή της, στο λόγο της, στα κριτήρια του Εθνικού Συμβουλίου Τηλεόρασης, στον κώδικα ηθικής των δημοσιογράφων, στην εκκλησία που πρέπει να μαζευτεί κάπως. Παράσα μαζεύονται, δεν ξέρω κάτι να κάνει. Αυτό είναι το πλαίσιο. Σε αυτό το πλαίσιο, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να υπερασπιστούμε τη δυνατότητα να λέμε δύο κουβέντες παραπάνω και όταν φτάνουμε στις φάπες και εξής, τότε να ανοίγουν και οι φυλακές. Αυτά για εσάς. Λέει κανείς ότι μία ιδέα, όσο αποτρόπια να είναι, όσο και να διαφορετικά μαζί της, όσο και να μας αρέσει, δεν έχουμε δικαιολογητική βάση για να την απαγορεύσουμε. Αυτός είναι ένας κανόνας γενικός. Στην καλύτερη περίπτωση, όσοι θέλουν να απαγορεύσουν το μυσαλλόδοξο λόγο, να κάνουν μια εξαίρεση. Και στην καλύτερη περίπτωση. Και αλλιώς θα πάμε από τη μοιχεία. Είμαι υπέρ της μοιχείας. Μου πείτε να το απαγορεύσουμε. Τη μοιχεία είναι κακό πράγμα η μοιχεία. Δεν γίνεται δηλαδή να πάμε σε ιδέες. Όχι, Ήταν απαγορευμένο. Ναι, ήταν απαγορευμένο. Αλλά η πράξη. Αλλά εδώ με την ιδέα. Σε πέρασε τη ζωή. Ναι. Λοιπόν, αφήστε να σας πω. Εγώ θέλω να ξεκινήσουμε σε αυτό σαν βάση. Όποιος λέει να απαγορεύσουμε κάποια ιδέα, να τη βγάλουμε από το δημόσιο διάλογο, έχει πρόβλημα με την ελευθερία του λόγου. Ναι ή όχι. Νομίζω ότι πρέπει να συμφωνήσουμε. Ναι. Και αυτό δεν έχει σχέση με το τι είδους ιδέα είναι. Αν είναι σωστή, λάθος, αποτρόπαιη, ό,τι χαρακτηρισμό θέλετε δώστε. Αυτό θα επανέλθω. Στην καλύτερη περίπτωση, όσοι έρχονται και λένε αυτή την ιδέα της συλλογικής υπεροχής απαγορεύστε τη, μας ζητάνε να κάνουμε μια εξαίρεση. Στην καλύτερη περίπτωση. Έτσι, αλλιώς δεν βγαίνει το κάτι. Λέει, ναι ρε παιδιά, αυτό εδώ κάνει μια εξαίρεση εδώ πέρα με αυτή την ιδέα. Και εσύ τους λες, γιατί να κάνουμε μια εξαίρεση. Εγώ νομίζω ότι υπάρχουν δύο απαντήσεις σε αυτό. Είναι πολύ
Ιδιαίτερα κακή ιδέα. Ιδιαίτερα λάθος ιδέα. Και σε αυτό συμφωνώ. Είναι ιδιαίτερα κακή και ιδιαίτερα λάθος ιδέα. Και αν θέλετε, να σα πω και πολύ γρήγορα γιατί είναι. Είναι χειρότερη αυτό που έχω πει εγώ από τις αντιδημοκρατικές ιδέες. Γιατί στη δημοκρατία, όταν λες εσύ εδώ να μην συμμετέχεις, δεν ξέρω γιατί, δεν σε χρησιμοποιήσω το διάφορο. Εδώ αρνείσαι την ανθρώπινη ιδιότητα σε κάποιους ανθρώπους. Δηλαδή αρνείσαι την οποιαδήποτε κοινωνική σχέση. Είναι λοιπόν ίσως η πιο λανθασμένη, αν το πείτε, η πιο διαστροφική ιδέα. Σύμφωνα είναι. Από εκεί και πέρα, θέλετε να κάνουμε μια εξαίρεση και να πούμε αυτή που είναι πολύ κακή, να την εξαιρέσουμε. Και όταν το πείτε αυτό, θα πείτε άλλες που είναι αρκετά κακές, θα το κάνουμε ή όχι. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, εδώ έχει αρχίσει το πράγμα. Με τις διάφορες διακρίσεις. Δεν πάμε μόνο στη αναλυτικά και τα λοιπά. Πάμε και σε άλλα πράγματα, στη διάκριση φύλων, στη διάκριση του ερωτικού προσανατολισμού. Δεν έχει τέλος το πράγμα. Είναι κακές ιδέες. Βεβαίως είναι. Να τις απαγορεύσουμε κι αυτές. Μάλλον λένε αυτοί. Πάρτα όλα τώρα μέσα. Δεν ξέρω. Καλά. Η ιστορία με την γενοκτονία είναι και γελία. Να ψηφίζει η Βουλή αυτή η πρόταση. Το τι είναι γενοκτονία. Και να μου λέει άμα απαγορεύεται να το αμφισβητήσω ή όχι. Είναι και γελία. Ό,τι ψηφίζει η Βουλή μπορεί να το αμφισβητώ. Την ίδια ώρα. Δεν το συζητάμε σαν δημοκρατία. Αλλά ελάτε τον συλλογισμό μου. Να το ξαναπιάσουμε. Λοιπόν, θα απαγορεύσουμε και άλλες κακές ιδέες. Ή αυτή που είναι η διαβολική, η πρώτη ιδέα, ας πούμε, να απαγορεύουμε. Η μόνη. Εάν πείτε σε αυτή τη λογική, εγώ σας λέω, θα θέλετε να απαντήσετε γιατί δεν θέλω να απαγορεύονται κακές ιδέες. Πες να δούμε ότι κάπου συμφωνούμε περίπου όλοι, ας πούμε, υπάρχουν ορισμένες και εδώ, σε αυτό το ακροατήριο μέσα, όλα αυτά που είπαμε, περίπου νομίζω ότι συμφωνούμε ότι είναι κακές ιδέες και λάθος ιδέες. Γιατί τις θέλω εγώ στο δημόσιο διάλογο. Και εδώ θα αναφερθώ και στον όμιλό σας, τον Τζον Στιούαρτ Μιθ, ο οποίος έχει ένα επιχείρημα που είναι πολύ συντριπτικό. Το επιχείρημα δεν είναι τόσο η ανακάλυψη της αλήθειας. Δεν έχει να παλέψει τώρα με τον Τέρμι να συζητήσω αν έγινε το ολοκαύτωμα ή όχι για να πιστώ ότι η αλήθεια είναι ότι έγινε. Όχι. Αλλά όταν αυτές οι κακές ιδέες μπαίνουν στο διάλογο και είμαι αναγκασμένος εγώ να τις ακολουθήσω, ανακαλύπτω πτυχές και βάθος στις ιδέες αυτές και τις κάνω δικές μου. Και αυτό είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα είναι ότι αυτά τα δίθεν είμαστε όλοι, τι να σου πω, αντιρατσιστές, προοδευτικοί, χιλιάδες πράγματα. Και όπως έχει αποδειχθεί, είμαστε ένα καροχάλια. Γιατί είμαστε ένα καροχάλια, γιατί δεν είναι δικά μας αυτά. Λοιπόν, θα θέλω εγώ να μου πει ο άλλος, ελάτε, ισότητα. Δεν θα συζητήσουμε την ισότητα. Την έχετε ξεπεράσει, εγώ δεν την έχω. Δεν ξέρω, μπορεί να είμαι ύποπτος να με θεωρείτε, αλλά η ισότητα έχει πάρα πολλές πλευρές και είναι από τα ζητήματα μεγάλα, να τα συζητήσουμε. Εγώ θέλω να ακούσω τον άλλον που λέει, όχι, ρε, ο τάδε είναι κατώτερος. Έλα, γιατί είναι κατώτερος. Από πού το βλέπεις ότι είναι κατώτερος. Και να πιάσουμε άλλου είδους συζητήσεις. Ξέρω, αυτός έχει με άλλες διαφορές. Αυτός είναι πιο όμορφος, ο άλλος είναι πιο έξυπνος. Ελάτε να δούμε την ισότητα, να την βάλουμε κάτω. Λοιπόν, θέλω τις λάθος ιδέες να πέφτουν στο τραπέζι. Θέλω να τις συζητάνε αυτές τις ιδέες, και αυτό σας λέω το λέει ο Μίλ, γιατί τότε μόνο οι απόψεις που έχω εγώ επαληθεύονται, γίνονται πιο ισχυρές, γίνονται πιο δικές μου, γίνονται πραγματικά κτήμα. Δεν είναι έτσι φούμαρο. Ένας είναι αυτός ο λόγος και ο δεύτερος θα θέλω να γνωρίζω τι τα λένε. Δεν θέλω να γνωρίζω, θέλω να καστιδιάρεις και λέω όχι, το όλο κάτω. Τι θα κάνει. Δηλαδή δεν θέλω το λέει στο σπίτι του, ας πούμε, ή στο δεν ξέρω πού, υπογείως. Να ακούσω. Και υπάρχει ένας τέτοιος διάλογος, που δεν είναι ο διάλογος που θα κάνεις με το βεστιάρι ή με αυτούς, αλλά ένας διάλογος που μπορεί να κάνεις με απλούς ανθρώπους, στο χωριό, στο καφενείο, οι οποίοι σου λένε γιατί οι άλλοι είναι κατώτεροι, και να κάνεις μια συζήτηση με επιχειρήματα και να δεις εκεί πέρα να πεις ανθρώπους. Αυτό το πράγμα δεν θα το θυμόστε. Γιατί πάλι, ξαναγυρίζω. Γιατί είναι κακή ιδέα. Είναι μια κακή ιδέα που δεν είναι δικιά μας, θέλουμε να τη θυμώσουμε και τι κάνουμε σε αυτό. Είναι μήπως αποτελεσματική. Θα τους αντιμετωπίσουμε. Ξαφνικά να καλύψει πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Δεν είναι. Σας είπα και εγώ το άρχισα να το μάθω και στην Βαϊμάρη
και στην Βαϊμάρη υπήρξαν 500 τουλάχιστον διώξεις χιτλερικών με νόμους που υποτιμούσαν σε βία ή κάτι τέτοιο, ας πούμε, και καταδίκες χιτλερικών. Τους έκανε μάρτυρες στον αγώνα. Ούτε αποτελεσματικό δεν είναι. Δεν καταλαβαίνω λοιπόν σε αυτή εδώ την ιστορία πρέπει να ξαναγυρίσετε και να πείτε ένα επιχείρημα. Το επιχείρημα είναι αυτό το πράγμα, γιατί το εξορρελίζω, και το ξέρετε, αν το δείτε, και θα τελειώσω αυτή τη την ώρα. Εάν το πάτε στα ιστορικά γεγονότα, είναι ακόμα πιο φανερό. Σου λέει απαγορεύεται Γιάννης στο Ολοκαυτό. Μάλιστα. Ναυμαχία της Σαλαμίνας, μπορώ. Ξέρω εγώ να αρχίσουμε. Όχι, ξέρω εγώ. Ολοκαυτό. Γιατί αρχίζεις πάλι. Είναι ιδιαίτερο γεγονός αυτά. Έτσι με τα ιδιαίτερα δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Γι' αυτό σας λέω ότι εδώ θα πρέπει να βγει κάποιος, λέει επιχειρήματα, να πει πού μπορεί να σταθεί αυτός ο περιορισμός του λόγου και να μας πείσει. Αν δεν υπάρχουν αυτά τα επιχειρήματα, φοβάμαι, ξέρετε τι υπάρχει. Αυτή η ψευδαίσθηση ότι θα το αντιμετωπίσουμε. Γιατί όλοι τα τεράστιες μας θα βγάλουμε ένα νόμο, ο ένας θα είναι καλύτερος, ο άλλος χειρότερο, θα το βγάλουμε και τελειώσαμε με το πράγμα. Αν δεν τελειώσαμε. Δεν τελειώσαμε και θα κλείσω με ένα πράγμα. Υπάρχει μία απόφαση τώρα του δικαστηρίου των ΗΠΑ που δέχεται αυτή την ομαδική δυσφήμιση που είναι το ίδιο πράγμα. Θα πει αυτό, ξέρω εγώ, οι Έλληνες είναι χάλια. Όλοι οι Έλληνες ότι έχουν δυσφημιστεί. Μία απόφαση υπάρχει τη δεκαετία του 50, η οποία όλοι συμφωνούμε τώρα ότι δεν ισχύει και έχει ανατραπεί. Και ο δικαστής που διαφώνησε τους είπε: αυτές οι ομάδες που τώρα πανηγυρίζουν για αυτή την απόφαση, θα πρέπει να καταλάβουν ότι αν είναι τέτοια νίκη και χαθήκαμε, ας πούμε. Και πραγματικά εγώ πιστεύω ότι το θέμα του Μισαλόδου του λόγου το αντιμετωπίσουμε με μεγάλη ελαφρότητα και πολύ φοβάμαι ότι κάθε άλλο παρά θα μας οδηγεί στα πολιτικά θετικά. Το άρθρο περιφερείας της έκθεσης, μάλλον θα στηρίξει την προσωπικότητα. Και περίμενα κάπου την εξισορρόπηση των δύο, γιατί ουσιαστικά περί αυτού πρόκειται. Και στο Σύνταγμα και στις Διεθνείς Συμβάσεις και διαβάζω. Απόφαση ανωτάτου δικαστηρίου της Γερμανίας τότε που περιόρισε μία εκδήλωση του 25 του Ναζιστικού Κόμματος, εξηγώντας ότι όχι μόνο η ελευθερία του λόγου δεν κατέχει προτεραιότητα έναντι της προστασίας της προσωπικότητας, αλλά αναφορικά με τις εκφράσεις νόμους που εκλαμβάνονται στην ποινική προσβολή ύβρι, η προστασία της προσωπικότητας κατά κανόνα προηγείται της ελευθερίας του νόμου. Δεύτερον, το γενικότερο θέμα για το πόσο απαντάμε στο λόγο με λόγο και αν όντως απαντάμε. Ο Γιώργος Τσάκαλος, ένα από τα διάφορα καθηγητής Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, άρθρο που έχει γράψει, έχει πει μόνο, το είπε μάλιστα τότε που όλοι διαφήμιζαν το βιβλίο του Irving ως ένα επιστημονικό σύγγραμμα. Μόνο τότε έχω το δικαίωμα να υπερασπίζουμε το δικαίωμα των ναζιστών στη διάδοση του ψεύδους τους, όταν ο ίδιος κάνω τα πάντα για να υπερασπιστώ και να διαδώσω την αλήθεια. Όποιος δεν το κάνει αυτό και εξαλεί τη δημοκρατική του ευαισθησία στην υπεράσπιση της ελεύθερης διακίνησης των νεοριστικών ιδεών, η θελημένα ή άθελα, εναποθέτει για παιδαγώγηση της νέας γενιάς στα χέρια εκείνων που μετρέψαν το φτωχό λογιστή Γιώζεφ Κράμερ στον εγκληματία πολέμου Γιώζεφ Κράμερ. Τέλος, είναι πάρα πολύ ωραίο να ακούω σχεδόν περιπτωτικά, μα είναι αυτονόητο ότι διαφωνούσαν με τη δίωξή σας. Εκ μέρους των Εβραίων, κυρίως διώκονταν από το βλέμμα, και εγώ που ήμουν επίσης κατηγορούμενος, σας διαβεβαιώ ότι η μοναξιά που έχουμε νιώσει όταν πλέον βρεθήκαμε διωκόμενοι ήταν υποφαντική. Κάποτε ρωτήστε τους μειονοτικούς πώς αισθάνονται αυτοί που εισπράττουν τον μυσαλλόδοξο λόγο και που στην πράξη βιώνουν αυτό που έχει πει ο Wittgenstein, αλλά εγώ το διάβασα στο άρθρο της καθηγήτριάς σας, οι λέξεις είναι πράξεις. Πόσες πράξεις αισθάνονται αυτοί που θίγονται στις μυσαλλόδοξες λέξεις. Πριν προχωρήσουμε, να ενημερώσω ότι τα φυλάδια για την αίτηση μέλους βρίσκονται εδώ μπροστά. Όποιος θέλει πριν φύγει, μπορεί να περάσει να το συμπληρώσει και να το αφήσει.
Είναι από εκείνους που στην πράξη βρίσκονται του μισθοδότου. Και έχει καταδικάσει το πλέον γι' αυτό. Ναι, εννοείται, με εξήγηση. Αλλά ήθελα να θυμίσω δύο-τρία πράγματα. Λέγοντας ότι ο λόγος δεν καταδικάζεται, αλλά το έργο καταδικάζεται και δίνοντας ένα πανόραμα της πλήρους αδιαφορίας, της κτηνόδους αδιαφορίας της ελληνικής κοινωνίας, ολόκληρης και των θεσμών για τον ρατσισμό και την αντιμετώπιση. Θέλω να σας πω ότι φαινόμενα όπως η Χρυσή Αυγή θα έπρεπε να είχαν καταδικαστεί με πάρα πολύ συγκεκριμένα πράγματα που έχουν κάνει όλοι αυτοί οι άνθρωποι και σε οποιαδήποτε άλλη σοβαρή χώρα θα του είχαν οδηγήσει στη φυλακή. Δηλαδή δεν χρειάζεται πολλή φιλοσοφία για να ξέρετε αν δει κανείς τι έχουν κάνει αυτοί οι άνθρωποι. Είναι καταγεγραμμένα και αναρτημένα στο διαδίκτυο χρόνια. Απλώς δεν ενδιαφέρεται η πολιτεία, κανένας νόμος δεν πρόκειται να κάνει κάτι τέτοιο. Αλλά όταν όμως υπάρχουν άνθρωποι, ένα σερβιτόρο ο οποίος βρίζει ένα μαύρο πελάτη κλπ. Προφανώς τον οδηγό του να πωλήσει. Δεν λέμε ότι θα του πει σέβομαι την πίσω. Προσέξτε, είπε λίγο κάτι παραπάνω, δεν πειράζει, πάτε το παγωτό σας στο πελάτη. Αυτό είναι σαφή. Ο εργοδότης, τι δεν μου κάνει, σαν στο διάλογο. Δηλαδή, χωρίς πολλά πολλά. Όπως επίσης το ίδιο θα γίνει και στην παρέλαση όπου ο Βεζονάκης θα λέει το ποδέρμα μας θα φτύει ο Αλβανέ κλπ. Και αυτό. Θα του πει προσβάλλει στο στράτο, θα φύγει. Δεν εννοώ ότι θα καθόμαστε να ακούμε τους λόγους και καλά είστε ελεύθεροι όλοι. Εννοώ ότι υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος αυτά τα πράγματα να περιοριστούν χωρίς να ακροβατείς σε πολύ μεγάλες αμφιβολίες, οι οποίες η δική μας η ελεύθερη ησυχία είναι ότι πολύ σύντομα θα σταθούν εναντίον σου. Δηλαδή είναι μια παράμετρος που δεν πρέπει να την υποτιμάμε. Είμαι βέβαιος ότι πάρα πολλοί χριστιανιστές είναι έτοιμοι να γυρίσουν τα επιχειρήματα για την κριτική που τους κάνουμε σε αυτό που λέγεται εχθροπάθεια και έτσι. Αυτά είναι έννοιες πάρα πολύ ρευστές. Η διασάλευση της δημόσιας τάξης, δηλαδή το πόσο σαλεύει κάτι μας ενδιαφέρει. Όπως είναι συγκινητικό αυτό, αλλά δεν νομίζω ότι το πώς σαλεύει ένα πράγμα έχει να κάνει με καταδίκηση και ποινικά. Είναι πολύ πιο ενδιαφέρον το πράγμα που με κάνει κανείς άλλος. Είναι άλλο εκμορρησία και άλλο αδερφή. Εντάξει, δεν θα πω στα επιχειρήματα ξανά, γιατί εγώ δεν άκουσα. Εγώ ζήτησα να μου πείτε μια βάση και δεν την άκουσα. Άμα δεν πείτε, θα τα απαντήσω. Υπάρχει ένα θέμα, μην το λέτε. Δηλαδή, μου προσάπτεται ότι δεν συμπαραστάθηκα, ας πούμε, σε κάποιο οδό της ελευθερίας του. Προσπάθησα ο Κακομοίρης, πώς μπόρεσα. Δηλαδή και ο Μαλαράτος τώρα μου πει και εγώ είχα περίπτωση, δεν μου βγάλει. Τι να κάνουμε. Όσοι μπορέσαμε κάναμε, αλλά μην μου προσάπτεται αυτό το πράγμα τώρα, δεν γίνεται. Δηλαδή είναι προφανές. Πώς πρόσεψες, είχες ποτέ είπε ότι πλεύρηση. Κωστή Παπαγιάννου σου δεν είπε για αυτό. Για να το ονομάσω και μου γράφει. Και εγώ δεν έχω πρόβλημα να συνεχίσω. Λες, ας πούμε. Στα αρχή ποτέ δεν βγήκες όταν δικάζαμε το Πλεύρη να μας αδειάζεις. Εντάξει, εσείς γράψεις ωραιότατα άρθρα, πολύ καλά και πολύ σεβαστά. Διαφωνούμε, αλλά ποτέ δεν αναφέρομαι σε σένα. Αφού λύθηκε ερωτήσεις από το κοινό. Ωραία. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τον Χρήστο και θα τον πάω από εδώ. Ωραία, καταρχήν θέλω σε όλους τους ομιλητές. Καταρχήν τον κύριο Τσαχυράκη στην Ερυθρέα. Ο κύριος Δημητράς μας έθεσε νομικά επιχειρήματα με βάση τα οποία θέλει να δείξει ότι το κράτος έχει το νομικό δικαίωμα να περιορίσει την ελευθερία του λόγου, την νομική υποχρέωση να περιορίσει την ελευθερία του λόγου. Δεν μπορώ να τα κρίνω γιατί δεν είμαι νομικός και φαντάζομαι ότι έχει δίκιο για να τα λέει. Υποθέτω, δεν ξέρω. Ούτε εγώ είμαι νομικός. Αλλά ήταν αρχική και Το ερώτημα είναι κατά πόσο υπάρχει το ηθικό δικαίωμα να περιορίσουμε την ελευθερία του λόγου, πόσο είναι ηθικό να περιορίσουμε την ελεύθερη έκφραση, πόσο επικίνδυνο είναι να ξεκινήσουμε να περιορίσουμε τον ρατσισμό, που νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε ότι ο ρατσισμός είναι κάτι κακό, και να δώσουμε στο κράτος το δικαίωμα να κρίνει τι μπορεί να λέει κάποιος και τι δεν μπορεί να λέει κάποιος, να εκχωρήσουμε στην οποιαδήποτε κοινοβουλευτική πλειοψηφία ή στον οποιοδήποτε πολιτιακό άρχοντα να καθορίσει τι θα λένε. Αυτό είναι το ερώτημά μας. Στον κύριο Βαγγινάτο, δεν διαφωνώ ιδιαίτερα σε τίποτα από όσα είπε και προφανώς. ελαφρά. Προφανώς, αν το κράτος και η πολιτεία ήθελε
να χτυπήσει τη Χρυσή Αυγή. Μπορεί τώρα να το κάνει χωρίς κανένα νόμο, γιατί παραβιάζουν τον ποινικό κώδικα κάθε μέρα. Το πρόβλημα μόνο είναι ότι δεν έχετε μια τόσο ξεκάθαρη και σαφή θέση όπως ο κ. Τσακυράκης. Και σαν ο εκπρόσωπος του μοναδικού κόμματος στην Ελλάδα που θέλει να δηλώνει φιλελεύθερο, θα περίμενα κάτι πιο ξεκάθαρο και πιο σαφές υπέρ της ελευθερίας του λόγου. Έχετε διαβάσει το τύπο αυτός? Τα έχω διαβάσει, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Εσείς λέτε για παράδειγμα ότι επειδή είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουμε κάποιες υποχρεώσεις. Ωραία. Ως πότε θα δεχόμαστε. Δεν είναι θεωρία. Δεν είναι θεωρία, αλλά ως πότε θα δεχόμαστε το δικαίωμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να παραβιάζει τις ελευθερίες μας. Διαμαρτυρόμενοι όσο είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μήπως θα πρέπει να δούμε εναλλακτικές πορείες σε αυτό. Και... Να γίνουμε πυροτέχνη. Να σας πω κάτι, ένα παράδειγμα. Όταν σύρθηκε η κυβέρνηση Καραμανλή να ψηφίσει το πλούγιο σύμφωνο συμβίωσης, δεν το έκανε επειδή ξαφνικά συγκινήθηκε για τις αδελφές κλπ. Το έκανε επειδή το πήγε στην ΚΑΗ και τους το είπανε, όχι μόνο εμάς και άλλες χώρες, βάσει των οδηγιών του 1988 και του 2000. Είχαν περάσει τόσα χρόνια. Τι έρευνα να κάνουμε. Σου λέει υπάρχει μια χάγη, ένα είδος προκρούστη ευγενικού που συζυγίζει. Αν είσαι μέσα σε ένα κλαμπ, παιδιά, δηλαδή, δεν σβαίνει. Ωραία. Θα τις μαζέψουμε τις ερωτήσεις. Και μια τελευταία στην κυρία Σουπηρόκα. Να πάμε και στους άλλους, γιατί άμα... Είπε κάτι είπατε ότι είναι mainstream ο ρατσισμός. Δεν διαφωνούμε ότι είναι mainstream. Το θέμα είναι ότι αν η άποψη είναι mainstream, η λύση είναι να την απαγορεύσουμε ή να πείσουμε ότι είναι λανθασμένη. Και αν εμείς δεν μπορούμε να πείσουμε ότι είναι λανθασμένη, το πρόβλημα όμως είναι δικό μας. Δηλαδή, κύριε Δημητράκη και κύριε Σιδηρόπουλε, είστε υπέρ της ποινικοποίησης της άποψης, δηλαδή του αν έγινε η όχι γενοκτονία των πολιτείων ή ξέρω εγώ, του αν υπήρξαν οι όχι καγκουλάκια. Αν και ας πούμε το που έχει πει αύριο μεθαύριο δεν υπήρξαν καγκουλάκια. Με αυτή την έννοια, είστε υπέρ της ποινικοποίησης της άποψης ότι δεν υπήρξε ολοκαύτωμα, της άποψης, όπως το έθεσε ο κ. Τσακυράκης, της ιδέας. Είστε υπέρ της ποινικοποίησης αυτής της παράδοσης, έτσι. Συγγνώμη λίγο, μισό λεπτό. Για να μην επανερχόμαστε στο ίδιο. Ακούστε λίγο, πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ τις διακρίσεις, τις λεπτές νομικές που έχουν γίνει. Ο Δημητράκης είναι ο πρώτος, ο οποίος είπε όχι της άποψης, παιδιά. Τελειώσαμε. Λέμε για την υπέρμετρη κακόβουλη κλπ. Που στρέφεται εναντίον συγκεκριμένου προσώπου για να προσβάλλει το συγκεκριμένο πρόσωπο, τους απογόνους του κλπ. Μην ανακυκλώνουμε τα ίδια καλύτερα. Όχι, το είπε ξεκάθαρα. Το είπα από την αρχή. Έτσι, η ομολογία του είναι το κατάλαβα. Μην τραγγίζουμε με αυτό το θέμα. Είναι πολύ δύσκολα νομικά θέματα. Δεν είναι κακοπροαίρεση. Και γι' αυτό προτιμώ και τον νόμο του ΣΥΡΙΖΑ που δεν αναφέρεται καν σε Δεν είναι κακοπροαίρεση. Το κατάλαβα. διευκρίνηση. Γιατί η επόμενη ερώτηση, κύριος Μπαντής. Εγώ δεν θα μπω καθόλου στο θέμα των δικαιωμάτων, ούτε στο ζήτημα το φιλοσοφικό, γιατί συμφωνώ απόλυτα με τον Σταύρο, δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Θα χρησιμοποιήσω και επίσης γιατί θεωρώ ότι κανείς από εμάς δεν υποβαθμίζει τη σημασία της ελευθερίας του λόγου, αυτό είναι βέβαιο από το πάνε. Απλά στη στάθμιση που θα κάνει με άλλα αγαθά, θεωρείται ότι τα άλλα αγαθά ίσως έχουν μεγαλύτερη αξία από την αξία που θα έδινα εγώ ή τον τρόπο που θα οριστεί αξιοπρέπεια. Θα μπω λοιπόν σε δύο επικουρικά επιχειρήματα, τα οποία είναι περισσότερο πραγματιστικά και τα οποία νομίζω, σε αυτά τα επιχειρήματα νομίζω ότι είναι πιο εύκολο να συμφωνήσουμε. Οπότε απευθύνω την ερώτηση περισσότερο στον Παναγιώτη Δημητράκη και στον Παναγιώτη Σωτηρόπουλο. Οποιοσδήποτε νόμος θα εφαρμοστεί σε μια συγκεκριμένη κοινωνία με ένα συγκεκριμένο νομικό σύστημα. Η πρώτη μου ερώτηση, η οποία είναι ρητορική ερώτηση, φαντάζομαι και εσείς δεν θέλετε να απαντήσετε, γιατί φαντάζομαι πώς θα εφαρμοστεί ένα τέτοιο νομοσχέδιο, ένας τέτοιος νόμος, οποιοδήποτε περάσει από τους τρεις, από τους δύο μάλλον, που είναι πιθανό να περάσουν, όταν έχουμε να κάνουμε με μια κοινωνία η οποία έχει το σύμβουλο του Πρωθυπουργού που θέλει να εξισώσει την άρνηση, την αμφισβήτηση της ιστορίας, την αναθεώρηση, όπως τη θεωρεί αυτός, με την παιδεραστία. Όταν έχουμε το Μητροπολίτη του Πειραιά και άλλων να εκφράζουν τις απόψεις που εκφράζουν, όταν έχουμε
τον εθνικό μας συνθέτη, εισαγωγικά, να ζητάει αφαίρεση διαβατηρίου, και όταν έχουμε, για να μπω σε κάτι πιο κοντά στη δικαστηριακή πρακτική, δικαστές που έβγαλαν πρόσφατα απόφαση, σχετικώς πρόσφατα, δεν έδωσαν δικαίωμα ίδρυση σωματείου σε μια ομάδα κομμουνιστών φοιτητών, στο ΤΕΙ Χαλκίδος, διότι από τους στόχους του σωματείου θεώρησαν ότι δεν θα συμβεί κάτι τρομερό όπως ο Δήμης σε θύματα για τέτοιο, θα διασαλευτούν οι σχέσεις της Ελλάδος με τους συμμάχους τους. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, δεν ξέρω ποιος έχουν στο μυαλό τους. Αυτό καταλαβαίνω ότι είναι ρητορικό το ερώτημα, διότι φαντάζομαι ότι σας ενοχλεί το ίδιο. Αυτό έχει τις ίδιες ανησυχίες. Το δεύτερο λοιπόν επικουρικό μου ερώτημα είναι το εξής. Ας υποθέσουμε ότι το πρώτο το ξεπερνάμε εντελώς. Ότι έχουμε δικαστές στο Βερολίνο, στην Αθήνα, οι οποίοι είναι άψογοι. Που όταν θα δουν τις δικαστικές τους αποφάσεις, ο Παναγιώτης ο Δημητράς και ο Βασίλης ο Σωτηρόπουλος θα πούνε ναι, αυτό είχαμε στο μυαλό μας. Δεν έχουμε κανένα παράπονο, δεν έγινε καμία κατάχρηση. Μέχρι και ο Σταύρος Τσακυράκης και ο Γρηγόρης Περνάς θα τις δουν τις αποφάσεις και θα πούνε τέλος πάντων δεδομένου του συγκεκριμένου νόμου, καλώς εφαρμόστηκαν αυτές οι αποφάσεις. Μετά από 3 χρόνια λοιπόν θα έχουμε στη φυλακή ανθρώπους. Θα έχουμε μητροπολίτες στη φυλακή, θα έχουμε πρώην βουλευτές στη φυλακή. Πέραν της εικόνας αυτής, εγώ αναρωτιέμαι τι αποτέλεσμα θα έχει αυτό. Θα έχει το επιθυμητό αποτέλεσμα που νομίζω είναι κοινό. Νομίζω εκεί θα συμφωνήσουμε όλοι. Για την απαξίωση αυτών των ιδεών, για την εξαφάνιση, αν είναι δυνατόν εξαφάνιση, όχι εξαφάνιση, δεν θα θέλω εξαφάνιση, αλλά εν πάση περιπτώσει αποθάρρυνση θα είναι το αποτέλεσμα που θέλατε. Εγώ νομίζω ότι δεν θα είναι. Ότι θα αισθάνεστε πολύ άσχημα τότε και εσείς και εμείς. Εγώ αντιθέτως θεωρώ ότι αν εφαρμοστεί συνεπώς όμως και αυστηρά η τιμωρία των πράξεων των ρατσιστικών, το αποτέλεσμα το οποίο θα επέλθει θα είναι ένα αποτέλεσμα με το οποίο θα είμαστε όλοι ικανοποιημένοι. Και εμείς και εσείς. Θα είναι το αποτέλεσμα που θα θέλατε και όχι κάτι παραπάνω επιπλέον που δεν θα θέλατε. Να απαντήσουμε σε αυτές τις ερωτήσεις πρώτα, για να μην τις ξεχάσουμε και όλες τις. Εγώ απλώς να διευκρινίσω ότι δεν θα είμαστε ευχαριστημένοι με το ποπά που θα πήγαινε μέσα. Με το? Δεν θα είμαστε ευχαριστημένοι και οι κρός. Όχι, στο πρώτο σημείο. Θα είμαστε ευχαριστημένοι με την εφαρμογή, αλλά θα είναι κάτι. Ούτε να πεις τώρα. Κύριε Χατζή, πόσους ξέρεις που έχουν μπει φυλακή για σωματική δυσφήμιση? Όχι, φυλακή είπα, έτσι. Φυλακή για σωματική δυσφήμιση, ναι. Πείτε μου ένα. Αν αρνηθούν να πληρώσουν το πρόστιμο για λόγους. Όχι, και να αρνηθούν να πληρώσουν το πρόστιμο. Δεν ξέρετε, ακούστε λίγο, είναι μόνο δικαστηριακή πρακτική κάποια πράγματα. Όσοι έχουν καταδικαστεί πάρα πολύ. Όχι, όσοι έχουν μπει φυλακή υπάρχει. Όσοι έχουν διαβεί. Δεν είναι έτσι. Κάντε λάθος. Κάντε λάθος. Αγνοείτε μερικά βασικά χαρακτηριστικά της ελληνικής δικαιοσύνης. Αγνοείτε δεν σημαίνει τριετής αναστολή. Αγνοείτε ο άλλος του Αυστρία, ποιος είναι? Μιλάμε για την Ελλάδα. Όταν θα εφαρμοστεί και εδώ, αυτό λέτε. Τώρα δεν εφαρμοστεί. Όταν εφαρμοστεί λοιπόν, γιατί πόσα φυλάκες λέει εδώ πέρα ο νόμος. Ξέρεις εσύ κανέναν από αυτούς που έχουν καταδικαστεί για εξύπνηση, για συσκοπατική δυσφήμιση, για αυτούς που τιμωρούνται με το ίδιο πλαίσιο ποινής και με τον ίδιο ακριβώς ποινικό κώδικα για τον οποίο μιλάμε τώρα, που να έχει μπει στη φυλακή και να μην έχει πληρώσει το πρόστιμο. Ξέρεις τι σημαίνει τριετής αναστολή? Έχετε πάει ποτέ σε δικαστήριο να δείτε πώς δικάζεται κάθε μέρα η εξύπνηση, η συσκοπατική δυσφήμιση? Έχετε δει έχετε εικόνα της πράξης? Έχετε εικόνα, έχετε δει δικαστική, έχετε δει το αποτέλεσμα μιας δίκης? Έχετε δει με ποιες προϋποθέσεις κάποιος πηγαίνει, μπαίνει στη φυλακή, έτσι, όπως έχουμε δει εικόνες τον τελευταίο καιρό, ή με ποιες προϋποθέσεις προφυλακή? Δεν έχει καμία σχέση. Δεν έχουν καμία σχέση με το ίδιο νομικό καθεστώς. Εγώ σου λέω πως εφαρμόζεται. Δεν πήγανε συγγραφή φυλακή. Κάνουμε λάθος αυτό. Δεν έχουν μπει συγγραφή. Δεν έχει μπει πώς το λένε δεν πήγε φυλακή. Εδώ μιλάμε για το ελληνικό ποινικό σύστημα. Όχι, ο Ήρπινγκ. Μα το νομικό δεν είναι ισχυρό. Καταδικάσαμε τον Πλεύρη, επειδή άνοιξε το Βαγιανάδο και τον είπε έτσι όπως το είπε, σε 9 μήνες φυλάκη. Το έκανε να μπει φυλακή. Δεν ξέρεις. Καλά, όμως δεν έγινε. Δεν έγινε όμως. Ήθελες δηλαδή να μπει φυλακή. Ναι, για εξύπνηση. Για ανώματα του λιτραμένου και σύμφωνα δεν μείνεις. Άρα λοιπόν έχουμε τον νόμο που θα μπορούσε να μπει μέσα και μπήκε. Αυτό δεν νομίζει. Δεν μπήκε επειδή των υστέρων απαλλάχθηκε. Δεν μπήκε διότι είμαστε στην νομική σχολή, ρε παιδιά. Δεν έχετε ιδέα ότι οι ποινές, οι μικρές, αναστέλλονται,
Χωρίς καν να θες να τις αγοράσετε, εκτός αν έχει καμιά άλλη μεγάλη ποινή πίσω σου. Θα ξακούσει ποτέ αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό δεν μπαίνετε για αυτό που λέει ο Βασίλης. Όποιος ξέρει δικαστήρια, ξέρει οι εξυπηρήσεις, τις φημίσεις και βαριές φημίσεις. Κανείς ποτέ δεν πήγε φυλακή. Μιλάμε για το αν πήγε φυλακή. Εκτός όμως χρειάζεται να κάνουμε στο Από εκεί και πέρα βεβαίως, για να απαντήσω και στο θέμα, ο Πλεύρης καταδικάστηκε σε 2 φορές. Μία για την Άντρια, Γκίλμπερτ. Μία για τον Βαλιανάτο, την Γκίλμπερτ. Άλλος έναν. Όχι! Πήγαμε με τον νόμο για την εξήγηση για ένα πολύ απλό λόγο. Και το ξέρουμε όλοι. Διότι ο αντιρατσιστικός δεν έπιανε το σεξουαλικό προσανατολισμό. Και πήγαμε με την ομαδική εξήγηση, εξαιρετικά δύσκολη στα ελληνικά δικαστήρια να εφαρμοστεί. Βάλαμε κάτω όλη την ομολογία που υπήρχε και των καθηγητών. Και δεν καταδικάστηκε γιατί είπε συγκεκριμένα την Γκίλμπερτ Βαλιανάτο. Την Γκίλμπερτ ήταν συγκεκριμένο. Αλλά διότι οι γενικές φράσεις για τους ομοφυλόφιλους θίγανε τους συγκεκριμένους που τον καταδικάσαν. Δηλαδή ουσιαστικά λειτουργήσε ο αντιρατσιστικός μέσα από την εξήγηση που δεν υπήρχε. Σας είπατε ότι γιατί μ' αρέσει το ΣΥΡΙΖΑ, θα το πω 5 φορές ότι μ' αρέσει το ΣΥΡΙΖΑ. Διότι εισάγει το άρθρο 13 ΙΤΑ που ορίζει την ρατσιστικό έγκλημα και μετά σου λέει, και Βασίλη, ήταν λίγο προβολικό σε αυτό. Όποιο αδίκημα τυχόν έχει, δεν έχει υπεξαίρεση αστικά, όποιο αδίκημα έχει ρατσιστικό κίνητρο. Όχι, δεν λέει για όλα. Λέει, όπου υπάρχει το ρατσιστικό κίνητρο, η ρατσιστική μορφή του εγκλήματος, αυστηροποιεί τις ποινές μέχρι το βαθμό που ακούσατε, που σημαίνει το ανώτερο όριο. Λοιπόν, τι λέει ο νόμος του ΣΥΡΙΖΑ, αυτό που μας απάντησε η κυβέρνηση με το Γενικό Γραμματέα, με το επώνυμα εδώ, Ιωαννίδη, ξέρετε, τώρα τι το θέλετε αυτό, θα χρησιμοποιήσετε τον ομαδικό, το νόμο περί ομαδικής εξύβρισης με ρατσιστικό χαρακτηρισμό που σας έχουμε δώσει. Έτσι θα πηγαίνετε. Μας το είπε επισήμως η κυβέρνηση, η τότε, του προηγούμενου. Δεν είναι κακό απαραίτητα αυτό, ειδικά όταν. Γιατί μου αρέσει ο νόμος του ΣΥΡΙΖΑ, διότι εισήγαγε το αυτεπάγγελτο σε αυτά τα δικήματα, ενώ στην υπόθεση του Βαλιανάτου δεν υπήρχε αυτεπάγγελτο, έπρεπε να τρέξουμε να κυνηγήσουμε, διότι εισήγαγε τη δωρεάν νομική βοήθεια, ο Βαλιανάτος δεν είχε, γιατί κάποιοι δωρεάν δικηγόροι βρέθηκαν, αλλά το μέσο θύμα δεν την έχει, και διότι ουσιαστικά για να απαντήσει, γιατί ξέρετε, το νόμο του ΣΥΡΙΖΑ το γράψαν κάποιοι δικηγόροι, Κούρτοβεκ και λοιποί, που είμαστε μαζί στο δίκτυο για την καταπολέμηση της ρατσιστικής βίας και συζητήσαμε το ρατσιστικό και υπάρχει και δελτίο τύπου που θα βάλουμε σε λίγο για το θέμα του ρατσιστικού ως δίκτυο, όπου το πρόβλημά μας είναι στο βαθμό που μπορεί να χρησιμοποιήσει κανείς τον ποινικό κώδικα που, όπως ακούσατε εδώ, δεν ακούσατε κανένα από τους υπερασπιστές της ελευθερίας έκφρασης να ενοχλείται από τα άρθρα του ποινικού κώδικα περί εξύβρισης, φήμης, κουβατής, φήμης και μια φορά ο Σωτηρόπουλος είχε γράψει και πολλά άλλα για τιμωρούμε τον λόγο. Ναι. Λοιπόν, όλα αυτά ας τα χρησιμοποιήσουμε, αλλά έτσι ισχυροποιημένα που τα φτιάχνει το νομοσχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ, παρακάμπτει την ανάγκη να έχει ειδικό νόμο, τον οποίο παρεπιπτόντος και ουχή κατά λάθος τον άφησε το 927 ως έχει, για να υπάρχει και αυτός επικουρικά. Γιατί στην επιλογική έκθεση λέει ότι εμείς δεν θα την έκθεση δεν την έγραψε ο ίδιος που έγραψε τον νόμο και όπως και καλά είναι ο νόμος. Λοιπόν, άρα, και από εκεί και πέρα η ερώτηση που επαναλαμβάνεται συνέχεια περί ποινικοποίησης άποψης, σας διάβασα τόσα κείμενα. Αυτό είναι οι σύγχρονες δημοκρατίες στις οποίες ζούμε. Σας είπα και εγώ προσωπικά θα μπορούσα να ζω σε πολύ διαφορετικές κοινωνίες. Αλλά εδώ που ζούμε δεν είναι θέμα τι εγώ πιστεύω. Έχουμε συμφωνήσει με συμβάσεις του ΟΗΕ και της Ευρώπης ότι υπάρχουν περιορισμοί, σας το διάβαζα, δεν έχει περιορισμό τόσες φορές και στον ΟΗΕ και στην ΕΣΔΑ της ελευθερίας της έκφρασης. Υπάρχουν. Και όχι μόνο αυτούς που συζητάμε εδώ. Υπάρχουν περιορισμοί για τη διασφάλιση της τάξης και για άλλα πράγματα τα οποία έχουν τη μορφή τόσο και τόσο με κάτι 194 και κάτι άλλο και ποτέ κανείς δεν βγήκε να πει τίποτα. Ποτέ κανείς δεν βγήκε να πει γιατί οι Μακεδόνες και οι Τούρκοι, συγγνώμη, οι Μακεδόνες και οι Τούρκοι τους απαγορεύσαν και τα σωματεία που καταδικάστηκαν για διασφάλιση της τάξης με 194 τότε και γλίτωσαν από την αμνηστία του Κουβελάκη, θα πάμε καλά. Ποτέ κανείς δεν είπε για αυτούς τίποτα. Γιατί είναι ταμπού να μιλάμε για Μακεδόνες και Τούρκους. Το μόνο που έχω ακούσει εγώ είναι η ελευθερία της έκφρασης του ρατσιστικού λόγου. Εκεί μόνο θυμόμαστε. Την ελευθερία της έκφρασης του μειωτικού λόγου
που παραβιάζεται και έχουμε δικαστεί ευρωπαϊκά δικαστήρια, ποτέ δεν είδα κανέναν να διαμαρτύρει. Χωρίζουμε λίγο πάλι σε ερωτήσεις. Ο Πέτρος Παναγιώτης. Μια παρατηρήση που είπε στην αρχή ο κύριος Σωτηρόπουλος, ότι αυτό το νομοσχέδιο που κατεβάζει η Εκκλησία του είναι τρολιά. Έτσι, είναι τρολιά. Λοιπόν, ξεκινώντας από εκεί, εάν εμείς συμπεριφερθούμε ως κοινωνία, σαν να έχουμε ένα τερένο απολύτως ομαλό, σαν να είμαστε Αμερική εδώ που υπάρχει το First Amendment, που υπάρχει πρώτη τροπολογία, η οποία όχι μόνο εγγυάται την ελευθερία έκφρασης, αλλά την τοποθετεί μέσα σε ένα δίνο πλαίσιο από γενέσεως Αμερικανικού κράτους, έτσι, από το 1891, έτσι. Εμείς όμως είμαστε σε ταξίδι σε ένα πλοίο που